επιβάτες, τα αγαπημένα μας πρόσωπα και τα παιδιά μας, το βάρος πολλαπλασιάζεται με την ταχύτητα του αυτοκινήτου εκείνη την ώρα την ανάποδη στιγμή. Αν βάλουμε λοιπόν το παιδάκι μας πίσω που είναι 15-20 κιλά και πηγαίνουμε στην Τζινισκή με ταχύτητα 50 χιλιόμετρων, 2 ή 5-10, στην ανάποδη στιγμή το παιδάκι ζυγίζει 1000 κιλά. Εάν δεν εξοδονιστεί στο παραπέμπει ανάμεσα από τα δύο καθίσματα, θα χτυπήσει στην πλάτη του οδηγού. Η πλάτη του οδηγού ή του συνοδηγού δεν έχει σχεδιαστεί να κρατάει τέτοιο βάρος. Άρα λοιπόν και το παιδί και ο οδηγός θα χτυπήσουν. Τώρα λοιπόν σας αφήνουμε στο θέαμα. Να δείτε με 35 χιλιόμετρα τι μπορεί να συμβεί. Σπάς το Μίτσο. Από εκεί μπορούμε να το τέρμα πάνω. Όχι, φύγω από 10 μέτρα. Αμόλα να αναγλιτώσεις. Έχουμε ανέβει τώρα πάνω από 5 μέτρα, δηλαδή η ταχύτητα που θα χτυπήσουμε είναι 38 χιλιόμετρα την ώρα. Zwei, drei, eins, Attacke. Οι παραμορφώσεις που βλέπετε τώρα αυτή τη στιγμή, καταρχήν δεν χρειάζεται να μπείτε μέσα, απαγορεύεται έτσι κι αλλιώς. Θα πει το κλακ τώρα, θα σηκώσει το παραμορφωμένο όχημα ψηλά και θα το περιφέρει σε όλους και θα σας εξηγώ εγώ τι παραμορφώσεις δέχτηκε το όχημα και ποια θα ήταν η επίδραση στον οδηγό. Όσο θα εξηγείτε κύριε Γεωργιάδη, μπορούν τα παιδιά, αν είναι ασφαλισμένο, να δουν μπροστά να φωτογραφηθούν και να δώσουν ένα δώρο? Τα παιδάκια μπορούν να περάσουν εδώ μπροστά, ακριβώς μπροστά από το δέντρο, θα φωτογραφηθούν και θα τους δώσουμε ακόμα ένα δωράκι. Και μετά μπορούν να ξαναπεράσουν πάλι έξω. Από τη δέκρα, ένα αναγκαστικό αρκουδάκι που να το κρεμάτε στα ρούχα σας και στις τσάντες σας για να το βλέπουν οι οδηγοί. Από μακριά μην πλησιάζετε πολύ κύριε Γεωργιάδη. Δεν θα πάω αυτό. Yeah.